Το βέβαια ήδη δεν παίζει ο Νίκος ο Καρούλιας. Έκανε μια τελευταία δοκιμή, μισή ώρα πριν αρχίσει το παιχνίδι. Δεν μπόρεσε να παίξει και έτσι ο Λάκης ο Πετρόπουλος έβαλε τον Χρήστο τον Γιάκο στη θέση του με τον Γιάννη τον Κερά στα δεξιμπάκ. Αναστασιάδης με τον Αναστόπουλο. Η μπάλα θα καταλήξει στον Ξανθόπουλο και σφύριγμα του διαιτητή, φάουλ για τον Ολυμπιακό. Εδώ ο κύριος Δέδες. Λεμονής, Αναστόπουλος και Κουσουλάκης με την μπάλα στα πόδια. Έγινε το λάθος από πλευράς Αναστασιάδη. Πάει να μπει ο Αναστόπουλος. Γίνεται ένα σουτ από τον Τάκη τον Περσία και στο πρώτο μόλις λεπτό ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ μετά από το λάθος αυτό του Άγγελου του Αναστασιάδη. Ήταν το πρώτο μόλις λεπτό της συνάντησης. Ξαναβλέπουμε την φάση σε replay. Κοιτάξτε εδώ το λάθος από τον Αναστασιάδη. Παίρνει ο Αναστόπουλος, η μπάλα θα καταλήξει αριστερά, έτρεχε και ο Μητρόπουλος, τελικά θα την προλάβει ο Περσίας και θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Είναι, επαναλαμβάνουμε, το πρώτο μόλις λεπτό της συνάντησης και ο Ολυμπιακός προηγείται μέσα στη Λεωφόρο με 1-0. Κόρνερ που εκτελείται, ο Χαραλαμπίδης θα πάρει την κεφαλιά, διώχνει, πάει να διώξει ο Μίχος, ο Αναστασιάδης και πέναλτι δίνει ο κύριος Δέδες υπέρ του Παναθηναϊκού μόλις στο δεύτερο λεπτό. Βλέπετε εδώ τους παίκτες του Ολυμπιακού με τον Νικολούδη και τον Μαβακούλα και τον Σαγκάνη να διαμαρτύρονται στον διαιτητή. Φάση που ξαναβλέπετε εδώ. Καλύτερα πιστεύουμε, πολύ καλύτερα. Προσπάθησε ο Μίχος. Στη συνέχεια προσπάθησε ο Αναστασιάδης και ο διαιτητής στην επέμβαση αυτή του Μίχου και του Νοβοσέλατς θα δώσει πέναλτι. Δεύτερο προς τρίτο λεπτό. Ένας πρόλογος που ίσως δεν έχει ξαναγίνει στα ελληνικά γήπεδα και μάλιστα σε ένα τόσο μεγάλο ντέρμπι. Ένα γκολ μέσα στα 2 πρώτα λεπτά από τον Ολυμπιακό και ένα πέναλτι τώρα. Και μάλιστα βλέπουμε τον Άγγελο τον Αναστασιάδη, τον παίκτη που έκανε προηγούμενα το λάθος, να παίρνει φόρα. Τον βλέπουμε εδώ σε πρώτο πλάνο. Ο Σαργάνης κάτω από τα δοκάρια του Ολυμπιακού. Μεγάλη αγωνία, μεγάλη ένταση, τεντωμένα νεύρα από τα πρώτα λεπτά. Αναστασιάδης και θα αποκρούσει ο Σαργάνης. Ο Γαλάκος πάει να κάνει τον γκολ από κοντά. Τελικά θα διώξουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Ευκαιρία που χάθηκε. Και πέναλτι που ξαναβλέπετε. Κοιτάξτε, ψώνισε όπως λέμε στην ποδοσφαιρική διάλεκτο ο Σαργάνης τον Άγγελο τον Αναστασιάδη. Έτρεξε συνέχεια ο Γαλάκος, αλλά θα διώξει και πάλι με δεύτερη εκτείναξη ο Νίκος Σαργάνης. Χάθηκε η μεγαλύτερη. Πλάγιο. Σφυρίζει ο Δέδες. Είναι φάουλ για τον Ολυμπιακό που εκτελείται από τον Νικολούδη. Κουσουλάκης. Νικολούδης πάντα. Ο Βαγγέλης ο Κουσουλάκης. Στον Ξανθόπουλο. Ξέφυγε από το τάκλι του Μπουμπλή. Στη συνέχεια ο Αναστασιάδης θα του κάνει φάουλ. Φάουλ για τον Ολυμπιακό. Γίνεται η σέντρα από τον Κουσουλάκη, θα κόψει ο Κυράστας. Πάει να γίνει το λάθος, ο Αναστόπουλος πάει να πλασάρει. Θα διώξει ο Καψής από τη γραμμή και η μπάλα είναι στα δίκτυα. Με το σούτ αυτό πλασέ του Αναστόπουλου. Είναι το 6ο λεπτό και είναι το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Είναι ομολογουμένως ένα ξεκίνημα που κανείς δεν φανταζόταν. Και πάλι η φάση, βλέπετε εδώ η μπάλα πώς θα καταλήξει τον Αναστόπουλο που πολύ ψύχρεμα θα πλασάρει, θα διώξει ο Καψής στη συνέχεια. Θα πάει η μπάλα στα δίκτυα, είναι το 2-0 στο 6ο λεπτό, επαναλαμβάνουμε, για τον Ολυμπιακό. Και τη φάση που ξαναβλέπετε εδώ. Η μπάλα στο δοκάρι, βέβαια όμως προηγουμένως έχει σφυρίξει ο διαιτητής. Από τον Σαργάνη πολύ δυνατό βολέ, θα φέρει την μπάλα στη μεγάλη περιοχή του Παναθηναϊκού και ο Μητρόπουλος θα κάνει το 3-0 ή όχι. Ο κύριος Βουράκης έχει σηκώσει τη σημαία του, είναι καρφωμένος. Το βλέπουμε εδώ τον κύριο Βουράκη, μόλις τώρα κατέβασε το σημαίακι του. Ήταν το 20ο λεπτό και βέβαια το γκολ αυτό δεν μετράει. Ήταν offside με την υπόδειξη του κυρίου Βουράκη.
Η Παναθηναϊκή τώρα στην αντεπίθεση με τον Κεράστα που θα δώσει στον Μπουμπλή. Αυτός θα δώσει στον Ζιάκο. Μπουμπλής. Αναστασιάδης έξω από την περιοχή. Μπροστινή παλιά για τον Νικολάε. Εκτελεί ο Γαλάκος. Η μπάλα θα περάσει κάτω από τα πόδια του Βαμβακούλα. Και ο Γρηγόρης ο Χαραλαμπίδης. Πάλι έχουμε εντυπωσιακό ξεκίνημα στο δεύτερο ημίχρονο. Το ίδιο μοτίβο, το ίδιο σκηνικό. Ο Γρηγόρης ο Χαραλαμπίδης, επαναλαμβάνουμε, στο 1,5 λεπτό προς τα 2 κάνει το 2-1. 2-1 για τον Παναθηναϊκό. Σημειοφορίδης. Κατσιάκος. Νικολάε. Κατσιάκος μέσα στην περιοχή, προσπαθεί να περάσει. Είναι μόνος του και δίνει πέναλτι στην επέμβαση αυτή του Περσία. Ο διαιτητής, ο κύριος Δέδες. Ένα πέναλτι που κέρδισε ο Λάκης, ο Κατσιάκος, και που ξαναβλέπετε εδώ η επέμβαση από πίσω του Τάκη του Περσία πάνω στον Λάκη τον Κατσιάκο. Είναι το δεύτερο πέναλτι που δίνει ο διαιτητής, δεύτερο για τον Παναθηναϊκό. Ξαναβλέπουμε κεφάλι εδώ την προσπάθεια αυτή του Κατσιάκου. Βλέπετε εδώ πιο καθαρά τον καταδιώκει ο Περσίας. Ήτανε τέτα τέτ με τον Σαργκάνη. Ο Λάκης ο Κατσιάκος που μπήκε πριν από 3-4 λεπτά. Και ο διαιτητής έδωσε πέναλτι. Πέναλτι υπέρ του Παναθηναϊκού. Βλέπουμε τον Γρηγόρη τον Χαραλαμπίδη να στείνει την μπάλα. Ο Νίκος ο Σαργκάνης κάτω από τα δοκάρια του Ολυμπιακού. Το βλέπουμε εδώ να αυτοσυγκεντρώνεται. Ο Σαργκάνης που απέκρουσε στο δεύτερο λεπτό πέναλτι του Αναστασιάδη. Χαραλαμπίδης αυτή τη φορά θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Είναι το 19ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Παναθηναϊκός ισοφαρίζει και πάλι με τον Χαραλαμπίδη που στο δεύτερο λεπτό της επανάληψης έκανε το 2-1 για να μειώσει τώρα στο 63 συγκεκριμένα, για να ισοφαρίσει σε 2-2. Πλέον το παιχνίδι παίρνει μια άλλη μορφή. Είχαμε 2 γκολ για τον Ολυμπιακό στο πρώτο ημίχρονο και 2 γκολ για τον Παναθηναϊκό στην επανάληψη. Του Σημειοφορίδη, Νοβοσέλατς. Έγινε το λάθος, τρέχει ο Ντόρου Νικολάε και βλέπουμε το διαιτητή να κατευθύνεται προς το πέναλτι, προς το σημείο του πέναλτι. Ήταν μια ολιγορία από πλευράς άμυνας του Ολυμπιακού. Ο Νοβοσέλατς έκανε το σφάλμα, πετάχτηκε σφίνα εκεί ο Ντόρου Νικολάε. Φάση που ξαναβλέπουμε, κοιτάξτε εδώ το λάθος του Νοβοσέλατς, δεν υπολόγισε καλά την μπάλα. Ο Σαργκάνης έπεσε πάνω στον Νικολάε και ο διαιτητής στο 6ο ακριβώς λεπτό δίνει πέναλτι. Είναι το τρίτο πέναλτι που δίνει. Πέναλτι υπέρ του Παναθηναϊκού, επαναλαμβάνουμε. Και πάλι στα πρώτα λεπτά, ανεξάρτητα αν μιλάμε τώρα για παράταση, όλα φαίνεται ότι ήταν γραμμένο να γίνουν στα πρώτα λεπτά. Στα πρώτα λεπτά του πρώτου ημιχρόνου, στα πρώτα λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου, στα πρώτα λεπτά του πρώτου ημιχρόνου της παράτασης. Και μερικά νεύρα βλέπουμε. Η χειρότερη στιγμή για ένα τερματοφύλακα. Εδώ ο Σαργκάνης. Βλέπουμε τον Χαραλαμπίδη. Ναι, είναι ο Χαραλαμπίδης που σκόραρε στο 47 και στο 64. Είναι έτοιμος να κάνει το hat-trick. Για να δούμε όμως τι γνώμη έχει ο Νίκος ο Σαργκάνης. Και η μπάλα είναι στα δίκτυα. Ο Σαργκάνης απέκρουσε προς στιγμή. Η μπάλα όμως είναι στα δίκτυα. Ακριβώς στο 1ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου της παράτασης, ο Παναθηναϊκός που έκανε 2-0 βρέθηκε να προηγείται